Ξέρετε, καλύτερα να έχετε ερωτήσεις με βάση αυτό που σας είπα, παρά να έχετε απαντήσεις. Πολιτική είναι η τέχνη της αμφισβήτησης και της δημιουργίας. Αλλά είναι τέχνη. Είναι μεγάλη τέχνη, την οποία τέχνη μπορούμε να την έχουμε εμείς οι πολίτες. Όλοι μας. Με δύο λόγια θα σας πω μια μικρή ιστορία. Ξέρετε το μύθο του πρωταγώνα, που έφτιαξαν οι θεοί τον κόσμο. Λέει, φτιάξαν όλα τα ζώα και φτιάξαν και τον άνθρωπο. Και ανέθεσαν στον Προμηθέα και τον ανέλαβε ο Προμηθέας να δώσει τις δυνάμεις στους ανθρώπους, συγγνώμη, στα ζώα. Και ο Προμηθέας έδωσε σε άλλα ζώα σκληρό δέρμα και έρατα, σε άλλα ταχύτητα, σε άλλα φτερά να πετάνε κλπ. Στους άνθρωπους όμως, όταν έφτασε στους ανθρώπους, δεν είχε καμία δύναμη να τους δώσει και άφησε τον άνθρωπο υγιεινό. Γι' αυτό οι άνθρωποι είμαστε γυμνοί. Δεν έχουμε ούτε κέρατα, ούτε οπλές, ούτε δόντια ισχυρά, ούτε τίποτα από αυτά. Ούτε τρέχουμε γρήγορα, τίποτα από αυτά. Και οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να προστατευτούν. Πήγε τότε ο Προμηθέας και έγραψε από τον Ποσειδώνα, συγγνώμη από τον ύφεστο της τέχνης. Οι οποίοι ήταν τις τέχνες να κατασκευάζουν εργαλεία, να κτίσουν σπίτια, να οργανώνουν τη γη. Είναι τέχνες. Αλλά παρόλο που τους έδωσε όλες αυτές τις τέχνες, οι άνθρωποι, λόγω του ότι ήταν αδύναμοι, πρώτον, σκοτωνόντουσαν μεταξύ τους, παλιά τέχνη των ανθρώπων να σκοτώνουν ένας τον άλλον, η ανθρωποφαγία εξακολουθεί να υπάρχει στις επόμενες κοινωνίες. Και παρόλα αυτά δεν μπορούσαν να συμπάθουν. Οι τέχνες που είχαν να καλλιεργούν, να τρέφονται, να κάνουν εργαλεία, να κάνουν όπλα, δεν τους βοηθούσαν. Φοβήθηκε λέει, ο Δίας ότι θα πεθάνει το γένος των ανθρώπων. Θα πεθάνει. Και φωνάζει τον Ερμή και του λέει: έλα να πας στους ανθρώπους να δώσεις την πολιτική τέχνη. Και ποια ήταν η πολιτική τέχνη? Η εδώς και η δίκη. Και λέει ο Ερμής στο Δία: πώς να δώσουμε την πολιτική τέχνη στους ανθρώπους, όπως δώσαμε την ιατρική τέχνη ανά 100 ανθρώπους, ένα να τον κάνουμε γιατρό, να έχει την τέχνη της ιατρικής. Σε κάθε 100 ανθρώπους την τέχνη του σιδερά. Ή σε όλους τους ανθρώπους. Σε όλους τους ανθρώπους. Και ποια είναι η πολιτική τέχνη, αγαπητοί μου κυρίες και κύριοι? Δεν έδωσε ούτε νόμους, ούτε απαγορεύσεις, ούτε εντολές. Έδωσε την εδώ. Η εδώ στη σημαίνει ντροπή. Να μην κάνω στους ανθρώπους αυτό που δεν θέλω να μου κάνουν οι άνθρωποι. Δεν είναι η ντροπή. Να ντρέπομαι να κάνω κακό στους ανθρώπους. Και τι είναι η δίκη? Να δίνω στους ανθρώπους αυτό που δικαιούνται. Έτσι λέει ο Δίας, όταν ο Πρωταγώνας, όταν έδωσε ο Ερμής αυτή την τέχνη στους ανθρώπους της εδούς και της δίκης, οι άνθρωποι άρχισαν να ζουν στις πόλεις και να μπορούν να συνοούνται πλέον. Γιατί έμαθαν σταδιακά να ντρέπονται, να αποφεύγουν να κάνουν πράγματα που κάνουν κακό στους άλλους και ταυτόχρονα να κάνουν πράξεις που δικαιώνουν τους άλλους. Συνδύασαν δηλαδή την εδώ και τη δίκη. Η πολιτική τέχνη είναι ο συνδυασμός της εδούς και της δίκης. Αυτό που δεν οφείλουμε να κάνουμε στους άλλους και αυτό που οφείλουμε καθημερινά καλούμαστε εμείς, οι πολίτες, το δημόσιο, το δήμος, οι πολίτες, ο λαός. Καλούμαστε να συνδυάζουμε αυτό που οφείλουμε να μην κάνουμε στους άλλους και αυτό που οφείλουμε να κάνουμε και τους χρωστούμε γιατί δεν οφείλουμε να κάνουμε εις βάρος τους. Γι' αυτό και η πολιτική τέχνη είναι πιο δύσκολη τέχνη. Γι' αυτό και εμείς οι πολλοί παρετούμαστε και αφήνουμε δίθεν τους ειδικούς να την κάνουν. Τους πολιτικούς που εμφανίζονται πως ικανότεροι από εμάς. Αλλά εμείς ψηφίζουμε για πολιτικούς αυτό που είμαστε εμείς. Γι' αυτό προσωπικά δεν έχω καμία αμφιβολία. Ψηφίζουμε τον εαυτό μας, δεν ψηφίζουμε τον βουλευτή ή μία βουλευτή. Όταν ψηφίζουμε έναν πρωθυπουργό, τον εαυτό μας ψηφίζουμε. Είναι αυτό μας. Ψηφίζουμε αυτό που μας μοιάζει περισσότερο. Ένα δήμαρχο, ένα περιφερειάρχη. Γι' αυτό θέλω όσο σας μιλάω 10 ώρες, πώς γίνεται. Ελπίζω να μην σας κούρασα, είμαι εδώ για οποιαδήποτε ερώτηση. Σας ευχαριστώ πολύ που μου ακούσατε.